Face to face μαζί σας. Σήμερα να καλωσορίσουμε τον καλεσμένο μας, τον κύριο Σικουτρή. Τι κάνετε, κύριε Σικουτρή? Μια χαρά. Γυναικολόγος, χειρουργός με ευτήρας, με masters από το Πανεπιστήμιο Bristol της Αγγλίας. Λοιπόν, σήμερα έχουμε να μιλήσουμε για την εξωσωματική. Έχει απασχολήσει αρκετούς ασθενείς, να πούμε αρκετούς τηλεθεατές, και είναι ένα κομμάτι της ιατρικής που απασχολεί και εσάς και πάρα πολύ μάλιστα. Να ξεκινήσουμε ρωτώντας σας τι σημαίνει εξωσωματική γονιμοποίηση. Εξωσωματική γονιμοποίηση είναι η γονιμοποίηση που γίνεται στο εργαστήριο, εκτός σώματος δηλαδή, όπως λέει και η λέξη. Χρησιμοποιούμε γαμέτες ανθρώπινους, δηλαδή οάρια προερχόμενα από την σύντροφο και σπερματοζωάρια από τον σύντροφο, και προσπαθούμε να επιτύχουμε τη γονιμοποίηση στο επίπεδο του εργαστηρίου. Μάλιστα. Γονιμοποίηση πάντως είναι μία λέξη που ακούγεται γενικά, και η εξωσωματική γονιμοποίηση είναι κάτι που γίνεται όλο και περισσότερο στην Ελλάδα. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Αυτό που μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή είναι ότι το 40% των στο 40% των υπογόνιμων ζευγαριών έχουμε πρόβλημα αντρικού παράγοντα υπογονιμότητας. Στο 40% είναι γυναικείος ο παράγοντας της υπογονιμότητας και ένα 20% που είναι αδιευκρίνιστος παράγοντας υπογονιμότητας. Δεν ξέρουμε ουσιαστικά την αιτία. Καταλήγουν βέβαια και αυτό το 20% των ασθενών στην εξωσωματική γονιμοποίηση για να επιτύχουν το όνειρό τους, να αποκτήσουν δηλαδή ένα παιδάκι. Και λέμε για αυτά τα ποσοστά είναι για των Ελλήνων, έτσι. Το ποσοστό των Ελλήνων περισσότερο. Παγκοσμίως είναι αυτά τα περιστατικά. Οι Έλληνες που βρίσκονται στην όλη κλίμακα? Κοιτάξτε να δείτε, έχω από προσωπική άποψη, επειδή μπορώ να συγκρίνω με την Αγγλία που έζησα αρκετά χρόνια και δούλεψα εκεί, έχω την αίσθηση ότι στην Ελλάδα έχουμε ελάχιστα μεγαλύτερο, πιο αυξημένο δηλαδή, το ποσοστό της αντρικής υπογονιμότητας. Για άγνωστους λόγους όμως. Ίσως να αυτή η διατροφή, ίσως η συνθήκη ζωής. Ωραία, να μας πείτε λιγάκι πού γίνεται η εξωσωματική γονιμοποίηση. Η εξωσωματική γονιμοποίηση γίνεται σε ειδικά κέντρα εξωσωματικής γονιμοποίησης, τα οποία βρίσκονται ή μέσα σε νοσοκομεία ιδιωτικά ή κρατικά, ή σε χώρους που έχουν χαρακτηριστεί ως κέντρα εξωσωματικής γονιμοποίησης. Υπάρχουν χειρουργεία μαζί με εργαστήρια και ουσιαστικά έχουμε την χρήση του χειρουργείου για να πάρουμε τα οάρια, να κάνουμε αυτό που λέγεται ολιψία και να προχωρήσουμε στο εργαστήριο στη γονιμοποίηση. Μάλιστα. Είστε και εξειδικευμένος στην εσωσκόπηση και στη λαπαροσκοπική χειρουργική. Θέλετε να μας πείτε από ποιους, φυσικά από εσάς, αλλά από ποιους γίνεται η συγκεκριμένη επέμβαση? Η συγκεκριμένη επέμβαση γίνεται από γυναικολόγους, μαζί με τη βοήθεια ενός team, το οποίο έχει να κάνει με ΜΕΕΣ, νοσηλεύτριες, αναισθησιολόγους και παραϊατρικό προσωπικό, όπως ψυχολόγοι και ειδικοί στο βελονισμό. Η ολιψία και οι διέγερς, δηλαδή τα πρωτόκολλα που δίνονται από γυναικολόγο, η ολιψία που είναι μια χειρουργική επέμβαση πολύ light, χρησιμοποιώντας αναισθησία τύπου μέθης, δηλαδή για λίγα λεπτά γίνεται σε χειρουργείο, σε χώρο χειρουργείου, και γίνεται από εξειδικευμένο γυναικολόγο στον τομέα της εξωσωματικής γονιμοποίησης. Επίσης, η εμβριομεταφορά, δηλαδή η μεταφορά των εμβρίων ή του εμβρίου πίσω στη μήτρα, γίνεται από γυναικολόγο. Η διαδικασία του εργαστηρίου γίνεται από εξειδικευμένους βιολόγους, εμβριολόγους, οι οποίοι είναι και πολύ σημαντικοί στην όλη διαδικασία. Τώρα, σε ποιους απευθυνόμαστε, μπορείτε να μας εξηγήσετε? Απευθυνόμαστε σε ζευγάρια τα οποία μετά από αρκετούς μήνες προσπαθειών βλέπουν ότι δεν μπορούν να πετύχουν το επιθυμητό αποτέλεσμα, δηλαδή το αποκτήσουν ένα παιδί. Ή ζευγάρια που έχουν επανειλημμένες αποτυχίες στις εγκυμοσύνες τους, δηλαδή καθέξινα αποβολές όπως λέγεται, πάνω από 3 συνεχόμενες αποτυχημένες προσπάθειες. Τα ζευγάρια αυτά θα πρέπει να προσέλθουν σε κάποιον ειδικό, να εξεταστούν και να βγει το συμπέρασμα για το τι φταίει, δηλαδή ποιο είναι το πρόβλημα, αν είναι αντρικός παράγοντας, αν είναι γυναικείος παράγοντας υπογονιμότητας ή δεν υπάρχει κάποιος αυτή τη στιγμή παράγοντας ο οποίος μπορεί να διευκρινιστεί. Πάντως, σίγουρα υπάρχουν πολλά complicated issues, πολύ πολύπλοκα πράγματα, γιατί όπως είπατε και εσείς, είναι κάποια ζευγάρια που μπορεί να το παλεύουν μήνες, να προσπαθούν για μήνες, άλλοι χρόνια και απογοητεύονται, γιατί σίγουρα δεν έχουν τα αποτελέσματα που θέλουν και έρχονται στο ιατρείο σας και θέλουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η προσέγγιση τώρα των ασθενών αυτών πώς γίνεται? Κοιτάξτε να δείτε, ο γνώμονας στην προσέγγιση των ασθενών πρέπει να είναι η ανθρωπιά. Έχουμε δύο ανθρώπους μπροστά μας, οι οποίοι θέλουν να πετύχουν
κάτι πολύ σημαντικό, να κάνουν έναν ή δύο απογόνους. Πρέπει να είμαστε κοντά τους, να τους εξηγούμε βήμα προς βήμα το τι ακριβώς συμβαίνει, τι ζητάμε από αυτούς, να είμαστε ξεκάθαροι και να μην κρύβουμε τις κουβέντες μας. Επίσης, όταν προκύψει κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα, θα πρέπει να τους εξηγούμε με μεγάλη ακρίβεια το τι ακριβώς συμβαίνει. Και το βασικότερο για μένα είναι να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι η θεραπεία που τους προτείνουμε είναι θεραπεία ζεύγους, έστω και αν φταίει ένας από τους δύο. Δηλαδή, πρέπει να καταλάβουν ότι έρχονται σαν ζευγάρι για να αποκτήσουν ένα απόγονο, ένα παιδί και όχι σαν δύο ξεχωριστοί άνθρωποι οι οποίοι απλώς ζητάνε να επιτύχουν το συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Μάλιστα. Τώρα, το συγκεκριμένο ζευγάρι χρειάζεται να κάνουν μια συγκεκριμένη προετοιμασία. Σίγουρα, πριν έρθουν στο ιατρείο διερεύνηση υπογονιμότητας, εγώ το έχω ονομάσει ήδη ιατρείο διερεύνηση υπογονιμότητας, θα πρέπει να έχουν συλλέξει όλες τις εξετάσεις που έχουν κάνει και οι δύο μέχρι εκείνη τη στιγμή, είτε αυτές είναι αιματολογικές, είτε είναι υπερηχογραφήματα, μαγνητικές, αξονικές τομογραφίες, οτιδήποτε έχει γίνει στο παρελθόν, έστω και άσχετων ειδικότητων, γιατί καμιά φορά προβλήματα που έχουν να κάνουν με άλλου είδους ειδικότητες μπορεί να είναι εξαιρετικά χρήσιμα σε εμάς. Όταν έρθουν πια στο ιατρείο, θα πρέπει να τους εξετάσουμε, αν είναι δυνατόν και τους δύο, να δούμε τα αποτελέσματα των εξετάσεων που έχουν γίνει ήδη και να προσπαθήσουμε να δούμε ποιο είναι το επόμενο βήμα. Μάλιστα. Τώρα, πόσες επισκέψεις χρειάζονται, κύριε Οι επισκέψεις συνήθως είναι δύο. Στην πρώτη επίσκεψη αυτό που κάνουμε είναι να δούμε τις εξετάσεις που ήδη έχουν φέρει μαζί τους οι ασθενείς, να πάρουμε ένα λεπτομερέστατο ιστορικό. Η πρώτη επίσκεψη μπορεί να διαρκέσει και μία ώρα περίπου. Και ίσως, εγώ αυτό που συνηθίζω να κάνω είναι ένα κολπικό υπερηχογράφημα, ενδοκολπικό υπερηχογράφημα στην σύντροφο. Από εκεί και πέρα κάνω μια λίστα εξετάσεων αιματολογικών ή άλλων, οι οποίες θα μου είναι χρήσιμες, έτσι ώστε στο επόμενο ραντεβού, έχοντας τις παλιές εξετάσεις και τις καινούριες, να βγάλω την διάγνωσή μου για το ποιο είναι το πρόβλημα και να τους προτείνω λύσεις. Ουσιαστικά είναι two steps στο ιατρείο. Άρα για σίγουρα το ζευγάρι αντιμετωπίζει το πρόβλημα, το ξέρει, το γνωρίζει, μήνες πρωτού, χρόνια πρωτού, έρχεται στο ιατρείο σας, δεν είναι τσακωμένοι πλέον. Έτσι δεν είναι, θέλουμε να πιστεύουμε ότι έρχονται αγκαλιασμένοι, αγαπημένοι, να βρουν το πρόβλημα. Δεν δείχνουν τον δάχτυλο ένα στον άλλον, εσύ φταίς, εγώ φταίω. Τις περισσότερες φορές υπάρχουν και αυτά, αλλά σε αυτά τα περιστατικά κοιτάω να είμαι λίγο κάθετος και προσπαθώ να τους να καταλάβουν ότι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε τη στιγμή που υπάρχουν θέματα τέτοιου είδους. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι είναι ζευγάρι και όχι δύο διαφορετικοί άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν να λύσει ο καθένας το δικό του πρόβλημα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και για τους απογόνους. Παίζετε και το ρόλο και του ψυχολόγου, γιατί σίγουρα είναι δύσκολο το κομμάτι σας. Και όπως είπατε και εσείς, υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που το ζευγάρι πιθανόν να μην κάνει παιδί και όλα αυτά έχουν και το φορτίο και των άλλων οικογενειών. Δηλαδή, το σόι της μητέρας, το σόι του πατέρα. Ακριβώς. Λένε εσύ δεν μπορείς, εγώ δεν μπορώ, όχι εγώ μπορώ, εσύ μπορείς. Και σίγουρα είναι πολύ. Γι' αυτό είπαμε ότι είναι πάρα πολύ complicated. Θα ήθελα να μας πείτε λιγάκι πάλι για την εξωσωματική γονιμοποίηση. Πώς ακριβώς γίνεται. Δηλαδή, ένα ζευγάρι, να τα πάρουμε step by step, έρχονται σε εσάς, έχουν το συγκεκριμένο πρόβλημα. Σίγουρα το έχετε συζητήσει, μπαίνουν στη διαδικασία, αποφασίζουν να προχωρήσουν με μια εξωσωματική γονιμοποίηση. Τι ακριβώς κάνετε εσείς από εκεί και πέρα, ποιο είναι το πρώτο βήμα? Το πρώτο βήμα είναι να διευκρινίσω τον παράγοντα επογονιμότητας. Από τη στιγμή που έχω διευκρινίσει τον παράγοντα επογονιμότητας, αυτό που πρέπει να κάνω, είναι αντρικός ο παράγοντας επογονιμότητας, είναι να οργανώσω. Τις περισσότερες φορές είναι αντρικός. Στην Ελλάδα πιστεύω τις περισσότερες φορές είναι αντρικός ο παράγοντας επογονιμότητας. Ένα μεγάλο ποσοστό. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Στην περίπτωση που έχουμε τέτοιου είδους πρόβλημα και συνεργασία πάντα με κάποιον ειδικό ανδρολόγο, ώστε η διερεύνηση του συζύγου να είναι η καλύτερη δυνατή, προχωρώ στο σχεδιασμό του πρωτοκόλλου το οποίο θα χρησιμοποιήσω για την σύζυγο. Πρωτοκόλλο διέγερσης, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο παρά φαρμακευτική αγωγή που πρέπει να δώσω σε μία γυναίκα προκειμένου να γίνει παραγωγή παραπάνω από ενός οαρίων. Υπάρχουν διάφορα φάρμακα που δίνουμε, κυρίως είναι ενέσιμα για να κάνουμε μεγαλύτερη την παραγωγή των οαρίων.
και η όλη διαδικασία κρατάει γύρω στις 10 με 14 ημέρες. Αρχίζουν τα ενέσιμα φάρμακα, σύμφωνα με το πρωτόκολλο. Τα ενέσιμα βοηθάνε γενικά σε όλη τη διαδικασία, είπατε? Ναι, μέχρι την συλλογή των οαρίων, μέχρι την ολιψία. Κάποια στιγμή, ενώ αρχίζουμε τα υπερηχογραφήματα και κάποιες εξετάσεις αίματος, ελέγχοντας κάποιες ορμόνες, αποφασίζουμε ότι έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία όσον αφορά την ορίμανση των οαρίων. Σε αυτό το σημείο σταματάμε τα ενέσιμα φάρμακα, δίνουμε μια τελευταία ένεση για να οριμάσουν τα οάρια, έτσι ώστε μετά από 36 περίπου ώρες να κάνουμε την ολιψία. Η ολιψία γίνεται στο χώρο του χειρουργείου της μονάδας εξωσωματικής γονιμοποίησης, στη δική μου περίπτωση στο μητέρα. Και άρα πρέπει να γίνει σε κάποιο νοσοκομείο. Η γνώμη μου είναι πως ναι. Εγώ είμαι υπέρ των μονάδων εξωσωματικής, οι οποίες είναι, όπως λένε και οι Εγγλέζοι, building hospital. Δηλαδή, μέσα σε νοσοκομείο. Σε περίπτωση επιπλοκής ή κάτι, βρίσκονται και άλλες ειδικότητες μέσα που μπορούν να βοηθήσουν και να μην υπάρξει πρόβλημα. Είναι θέμα ασφάλειας περισσότερο. Βέβαια. Από εκεί και πέρα, η ολιψία κρατάει από 5 έως και 10 λεπτά συνήθως. Γίνεται με ελαφρά μέθη αναισθησία, το οποία τη χορηγεί αναισθησιολόγος. Άρα και δεν αισθάνεται κάτι η γυναίκα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα, όχι. Και ουσιαστικά εμείς διακολπικά με υπέρηχο παίρνουμε, τρυπώντας με μια μικρή βελονίτσα τα κολπικά τυχώματα, τα οάρια, κάνουμε τη συλλογή των οαρίων και τη δίνουμε στον εμβριολόγο, ο οποίος είναι δίπλα μας στο εργαστήριο, ο οποίος από εκεί και πέρα αναλαμβάνει την πολύ σημαντική δουλειά του να εκτελέσει τη γονιμοποίηση. Μάλιστα. Άρα υπάρχει μια ομάδα, όπως λέτε εσείς, κάνουμε. Οπότε η ομάδα αυτή από τι αποτελείται? Η ομάδα αποτελείται από το γυναικολόγο ή τους γυναικολόγους που έχουν αναλάβει το περιστατικό, από τον ή τους εμβριολόγους, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για το εργαστήριο, για τη γονιμοποίηση και τη δημιουργία ουσιαστικά της νέας ζωής. Υπάρχει ένα team ψυχολόγων οι οποίοι βοηθούν στις περισσότερες των περιπτώσεων, γιατί όπως καταλαβαίνετε υπάρχει στρες, κατάθλιψη, διάφορα προβλήματα σίγουρα μπορούν να δημιουργηθούν. Πολύ στρες και πολύ κατάθλιψη. Ακριβώς. Επίσης, εγώ συνεργάζομαι και με βελονιστές, οι οποίοι βοηθούν αρκετά την όλη διαδικασία, σύμφωνα με τελευταίες έρευνες. Εξηγήστε μας λίγο εκείνο το κομμάτι. Πώς μπορεί να βοηθηθεί κάποιος από τον βελονισμό? Έχουν γίνει κάποιες εργασίες τα τελευταία χρόνια, ξεκινώντας από τη Δανία, οι οποίες έχουν αποδείξει ότι ο βελονισμός και πριν, αλλά κυρίως κατά τη διάρκεια της, ή λίγο πριν από την εμβριομεταφορά, βοηθούν πάρα πολύ στο να μην και στο να προχωρήσει η εγκυμοσύνη. Αυτό που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια είναι ότι τα έμβρια δεν παραμένουν παρά λίγα δευτερόλεπτα ή λεπτά μέσα στην κοιλότητα της μήτρας μετά την εμβριομεταφορά, γιατί η μήτρα ξεκινάει κάποιο είδους συσπάσεων ακριβώς μετά την εμβριομεταφορά, ερεθισμένη από τη διαδικασία της εμβριομεταφοράς, έτσι ώστε μετά από λίγα λεπτά ή δευτερόλεπτα τα έμβρια βρίσκονται εκτός μήτρας. Με τη διαδικασία του βελονισμού, αυτό που γίνεται είναι ότι μειώνουμε τις συσπάσεις που κάνει η μήτρα μετά τη διαδικασία της εμβριομεταφοράς, τόσο ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να επιτύχουμε μία ασφαλή συνέχιση της εγκυμοσύνης μέσα στις επόμενες ώρες. Πάντως είναι σημαντικός και ο βελονισμός, όπως λέτε και εσείς, και να δώσουμε λίγο έμφαση και να το τονίσουμε αυτό, γιατί ο βελονισμός δουλεύει με τους μεσημβρινούς, οπότε υπάρχει ένα πεδίο, γενικά γίνεται και καλύτερη αιμάτωση και καλύτερα η ροή και το έμβριο και ότι πρέπει να προχωρήσει μέσα στον οργανισμό για να γίνει καλή σύλληψη, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Οι βελονιστές που συνεργάζομαι κάνουν θεραπείες οι οποίες έχουν και στόχο πριν από την διάρκεια την αρχή της διέγερσης, να φέρουν τον οργανισμό σε τέτοιο επίπεδο ορμονικό, ώστε να μπορέσει να ανταπεξέλθει καλύτερα στην όλη διαδικασία, να αντιδράσει καλύτερα και σίγουρα να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Τώρα, σίγουρα υπάρχει μια υποστήριξη που πρέπει να δοθεί, όπως είπατε και εσείς, βρίσκονται σε άθλια ψυχολογική κατάσταση η γυναίκα σίγουρα, γιατί ό,τι χειρότερο μπορεί να πει σε μια γυναίκα είναι ότι δεν μπορεί να κάνει παιδί. Οπότε η υποστήριξη αυτή ψυχολογική, ποιος είναι αυτός που έχει αυτό το ρόλο? Υπάρχει ένα team ψυχολόγων που συνεργάζομαι εδώ και αρκετό καιρό, οι οποίοι έχουν ακριβώς αυτήν την αρμοδιότητα να αναλάβουν την ψυχολογική υποστήριξη του ζεύγους και ιδιαίτερα των ανθρώπων που έχουν κάποιο πιο συγκεκριμένο πρόβλημα. Τις περισσότερες φορές μπορώ να πω από προσωπική εμπειρία ότι είναι οι άντρες αυτοί που ζητούν
βοήθεια σε τέτοιου είδους θέματα, γιατί, να το πω κάπως έτσι πιο απλά, είναι πιο βαρύ για κάποιον άντρα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να ακούσει ότι έχει κάποιο πρόβλημα υπογονιμότητας παρά για μια γυναίκα. Οι άντρες το παίρνουν πιο βαριά, να το πω έτσι πιο απλά. Δυστυχώς, ναι. Κατάκαρδα. Ναι. Τώρα, η υποστήριξη αυτή γίνεται μαζί, σαν ζευγάρι ή μεμονωμένα, δηλαδή ο ψυχολόγος θα μιλήσει με τον άντρα πρώτα, μετά με τη γυναίκα, μετά μαζί. Συνήθως ξεκινά και με τους δύο στην αρχή και μετά, διερευνώντας τις ιδιαιτερότητες που έχει ο καθένας τους, κάνει focus περισσότερο στο άτομο που χρειάζεται μεγαλύτερη βοήθεια. Όπως είπατε εσείς, ο άντρας σε αυτή την περίπτωση. Το αδύνατο φύλλο δηλαδή. Αν και ήθελα να πιστέψω ότι η γυναίκα το χρειαζόταν, σαν γυναίκα, πιστεύω ότι η γυναίκα είναι αυτή που το χρειάζεται. Αλλά καταλαβαίνω και αυτό που λέτε εσείς, κύριε Σικουτρή, σίγουρα, γιατί και ο άντρας το παίρνει πιο κατάκαρδα, έχει λίγο και την ανασφάλεια αυτή της υπογονιμότητας, γιατί είναι άμεσα συνδεμένη και με τη σεξουαλικότητά του. Για κάποιο λόγο έτσι είναι τα ταμπού εδώ στην Ελλάδα. Ακριβώς. Και όταν ένας άντρας πιστεύει, Έλληνας άντρας λέμε τώρα, γιατί σίγουρα όλα αυτά τα ταμπού συμβάλλουν στη ψυχολογία του άντρα. Να μας πείτε λιγάκι από άποψη ελέγχου. Ποιοι είναι, πρέπει να κάνουν κάποιες εξετάσεις το ζευγάρι πριν υποστούν στην εξωσωματική γονιμοποίηση? Σίγουρα. Αυτό που ζητάω πάντα είναι, ενώ έχω πάρει ένα λεπτομερέστατο ιστορικό, να γίνει, μια λίστα εξετάσεων οι οποίες έχουν να κάνουν με τον προγενετικό έλεγχο. Προτιμώ να το κάνω πριν επιτύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα, για να ξέρω τι έχω να αντιμετωπίσω, παρά μετά. Αρκετοί γυναικολόγοι το ζητάνε ενώ οι ασθενείς τους έχουν παρουσιαστεί στο ιατρείο. Εγώ κοιτάω ακόμα και στα pap test να ενημερώνω τις ασθενείς μου ότι εφόσον είναι σε αναπαραγωγική ηλικία και προσπαθούν να επιτύχουν εγκυμοσύνη, καλό θα ήταν να έχουν κάνει το προγενετικό έλεγχο πριν επιτύχουν την εγκυμοσύνη. Ούτως ώστε να ξέρουμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Ένα απλό παράδειγμα είναι τα αντισώματα της ερυθράς. Είναι πολλοί ασθενείς που έχουν έρθει στο ιατρείο με θετικά τεστ εγκυμοσύνης και στον έλεγχο που κάνουμε βλέπουμε ότι δεν έχουν αντισώματα για την ερυθρά. Που σημαίνει ότι πρέπει να είναι κλεισμένες καθ' όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, να προστατευτούν από την επαφή τους με το συγκεκριμένο ιό, κυρίως με τα παιδιά. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή υπάρχουν διάφορα προβλήματα που δημιουργούνται, είναι καλύτερο να έχει γίνει ο προγεννητικός έλεγχος πριν και όχι μετά. Τώρα, ο έλεγχος αυτός πρέπει να γίνει και να είναι πρόσφατα τα αποτελέσματα, έτσι δεν είναι? Μέσα σε τι χρονικό διάστημα? Σίγουρα. Εγώ τους δίνω ένα περιθώριο τουλάχιστον 1,5 μήνα από τη στιγμή που κάνουμε το πρώτο ραντεβού μέχρι να τελειώσουν όλες τις εξετάσεις. Υπάρχουν και εξειδικευμένες εξετάσεις ορμονικές, οι οποίες συνήθως γίνονται δεύτερη, τρίτη, τέταρτη μέρα του κύκλου. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και απεικονιστικές εξετάσεις, όπως είναι η στεροσαλπιγκογραφία, η οποία πρέπει να γίνει και σε συγκεκριμένες ημέρες επίσης του κύκλου, για να δούμε την κοιλότητα της μήτρας και αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα συνδεδεμένο με την υπογονιμότητα. Τώρα, η θέση της γυμναστικής ποια είναι? Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ σημαντική, ιδιαίτερα σε γυναίκες που έχουν πολικυστικές οθήκες. Μάλιστα. Το να γυμνάζεται, μια γυναίκα που έχει πολικυστικές οθήκες βελτιώνει το ορμονικό της προφίλ, μειώνοντας το ποσοστό λίπους που έχει στο σώμα της. Και ο μεταβολισμός αυξάνεται. Οι πολικυστικές οθήκες είναι καταρχήν ένα μεταβολικό ουσιαστικά σύνδρομο. Έχει να κάνει με μια εικόνα ή μη πολικυστικών οθικών στις μία και στις δύο οθήκες. Ουσιαστικά είναι μικρές κίστες οι οποίες υπάρχουν στην περιφέρεια της μίας ή και των δύο οθικών. Αλλά η βάση του προβλήματος έχει να κάνει με κάποια, επειδή είναι πολυγονιδιακή, έχει να κάνει με πάρα πολλά γονίδια. Αναφέρονται πάνω από 270 γονίδια αυτή τη στιγμή που εμπλέκονται στην όλη κατάσταση. Είναι μεταβολικό ουσιαστικά αυτό το σύνδρομο και έχει να κάνει με τη ρύθμιση των ορμονών στο ανθρώπινο σώμα. Είναι κληρονομικό και η εκδήλωσή του έχει να κάνει με το ποια από αυτά τα γονίδια που εμπλέκονται έχουμε κληρονομήσει. Άλλες γυναίκες έχουν ακμή, άλλες γυναίκες έχουν αραιομηνόρια, δηλαδή μεγάλους κύκλους πάνω από 35 ημέρες ή ακόμα και αμηνόρια, αύξηση της τριχοφυΐας, δεν κάνουν ορυξία μερικές από αυτές. Αυτό συνεπάγεται και προβλήματα στην γονιμότητά τους, αποβολές πρώτου τριμήνου και δυσκολία στο να μειώσουν το βάρος τους. Οπότε όλες αυτές τις δυσκολίες βοηθάνε και η γυμναστική πάνω απ' όλα. Πάμε σε ένα διαφημιστικό μας διάλειμμα, κύριε Σικουτρή, και πάλι μαζί σας. Face to face, εδώ είμαστε μαζί σας, συνεχίζουμε το θέμα εξωσωματική γονιμοποίηση. Με τον γιατρό μας, γυναικολόγο με ευτήρια χειρουργό, τον κύριο Σικουτρή, Αναστάσιο Σικουτρής. Έχετε κάνει τα μεταπτυχιακά σας στον Μπρίστολ της Αγγλίας και εμείς και μιλάμε για Αγγλία. Πείτε μας λιγάκι το ρόλο
Πώς είναι τα πράγματα στην Ελλάδα σε σχέση με την Αγγλία, θέλετε να μας πείτε? Υπάρχουν αρκετές διαφορές, θα μπορούσα να πω. Υπάρχουν πρωτόκολλα στα οποία οι Εγγλέζοι βασίζονται καθ' όλη τη διάρκεια των θεραπείων που δίνουν, αλλά η βασικότερη διαφορά είναι ότι υπάρχει κεντρικός έλεγχος από την κυβέρνηση, από το Υπουργείο Υγείας στην Αγγλία. Υπάρχει Ενώ εδώ τίποτα. Ενώ για την ώρα τίποτα. Υπάρχει το Human Fertilization Embryology Authority, το HFEA όπως λέγεται, που είναι κάτι σαν τις ΔΟΕ των μονάδων εξωματικής, φανταστείτε το κάπως έτσι. Κάποια στιγμή και ενώ μπορεί να κάνουμε μια ολιψία, μια εμβριομεταφορά ή κάποια μικρογονιμοποίηση στο εργαστήριο, μπορεί να εμφανιστεί το HFEA και να αρχίσει τους ελέγχους. Που αρχίζει από το paperwork, από το αν έχουν συμπληρωθεί σωστά τα χαρτιά, αν έχουν μπει υπογραφές, μέχρι και το αν ο γυναικολόγος είναι σωστά ντυμένος στο χειρουργείο. Υπάρχουν δηλαδή πάρα πολλά θέματα που άπτονται του ελέγχου του HFEA, που κάτι ανάλογο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Ναι, αλλά σίγουρα όταν κάνετε εξωσωματική γονιμοποίηση σε μια μεγάλη και γνωστή μονάδα νοσοκομείου, σίγουρα κάποια πράγματα τηρούνται και εκεί τα τυπικά. Σίγουρα. Στο Μητέρα έχουμε πρωτόκολλα στα οποία όλοι οι επιμελητές είμαστε υποχρεωμένοι να βασιστούμε και σίγουρα τα τυπικά πρέπει να τηρηθούν. Έχουμε δεχτεί ελέγχους από το Υπουργείο. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια υπήρχε κάτι ανάλογο με το HFEA στην Ελλάδα, η αρχή που ουσιαστικά έλεγχε τον τρόπο λειτουργίας των μονάδων εξωματικής, αλλά για λόγους εσωτερικούς του Υπουργείου προφανώς αυτή η αρχή δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτή τη στιγμή και από ό,τι άκουσα όμως τις τελευταίες ημέρες ο Υπουργός προσπαθεί να ξαναλειτουργήσει την αρχή, η οποία και θα βοηθήσει σίγουρα το έργο και το δικό μας αλλά και τη διασφάλιση των ασθενών. Ότι όλα γίνονται leggi artis, όπως λέγανε και οι Λατίνοι. Τώρα, μιλήσαμε φυσικά για τις αρχές, όπως είπατε και εσείς, από άποψη συμπεριφοράς του ζευγαριού. Οι ασθενείς δεν είναι βασικά ασθενείς, αν και ψηλό είναι ασθενείς. Τους θεωρείτε ασθενείς, έτσι δεν είναι? Μέχρι την επίτευξη εγκυμοσύνης, επειδή έχουν προβλήματα. Από το σημείο εκείνο και μετά, όχι. Η εγκυμοσύνη είναι μια φυσική διαδικασία. Ακριβώς. Και δεν τη βλέπω σαν ασθένεια. Εγώ προσωπικά. Είναι και επιλογή άλλωστε. Ακριβώς. Γιατί αν θέλει κάποιος να κάνει παιδιά, φυσικά θα τηρήσει το πρωτόκολλο και θα πρέπει να κάνει όλα αυτά που θα του πείτε. Κύριε Σικουτρή, μπορείτε να μας πείτε η συμπεριφορά των Ελλήνων σε σχέση με άλλες νοοτροπίες άλλων χωρών είναι διαφορετική? Μ' άρεσε πάρα πολύ η ερώτηση σας. Ναι, είναι διαφορετική. Στην Αγγλία, αυτό μπορώ να πω, ήταν αυτό που βιώναμε καθημερινά, ήταν ότι ερχόντουσαν πολύ καλά διαβασμένοι. Όχι μέσω του ίντερνετ, αλλά είχαν πάρει τις πληροφορίες τους διαβάζοντας βιβλία που έχουν να κάνουν με τις συγκεκριμένες διαδικασίες και από το ίντερνετ. Δεν επιμέναν πάρα πολύ στην άποψή τους, απλώς αυτό που θέλαν ήταν να τους καθησυχάσουμε, να τους εξηγήσουμε τις διαδικασίες που υπάρχουν και θέλαν ίσως παραπάνω λεπτομέρειες και διευκρινήσεις. Στην Ελλάδα δυστυχώς έχουμε πάρα πολλούς ασθενείς οι οποίοι έρχονται έχοντας μπει σε blogs, στο ίντερνετ, έχοντας πάρει πληροφορίες οι οποίες πολλές φορές δεν είναι ακριβείς, δεν είναι σωστές και επιμένουν νομίζοντας ότι τα ξέρουν όλα. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Μα υπάρχει και η νοοτροπία, μου είπε, σου είπα, τις είπες. Όλοι, μέχρι και η κομμότρια έχει πει διάφορα πράγματα που γνωρίζει για την εξωματική. Η πεθερά, η θεία, η συνυφάδα, η κουνιάδα, όλοι έχουν άποψη. Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι έχει ασθενείς... Ακούνε όμως τον γιατρό, κύριε Σικουτρή, όταν έρθουν σε εσάς και δώσετε όλες τις πληροφορίες, όλα αυτά, τους εξασφαλίσετε κάποια πράγματα, τους καθησυχάσετε, τους πείτε έτσι και έτσι και έτσι είναι τα πράγματα. Ένα μεγάλο ποσοστό, ένα τεράστιο ποσοστό πλέον, γιατί και η επιστήμη έχει προχωρήσει, η ιατρική έχει προχωρήσει πάρα πολύ στο συγκεκριμένο θέμα. Σας πιστεύουν? Πιστεύω πως θέλει υπομονή. Όταν λέω ότι τουλάχιστον μία ώρα είναι το πρώτο ραντεβού, ιδιαίτερα το πρώτο ραντεβού για τη λήψη του ιστορικού, πρέπει να δείξω ασθενείς ότι είσαι εκεί για να τους βοηθήσεις, όχι για να τους πάρεις τα χρήματα, ούτε για να τους οδηγείς σε θεραπείες οι οποίες απλώς θα χάσουν το χρόνο τους, δεν θα έχουν το επιθυμητό αποτέλεσμα και να το έχουν δεν είναι η συντομότερη οδός που πρέπει να ακολουθήσουν και να αρχίσεις να τους δημιουργείς ένα κλίμα εμπιστοσύνης. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και χρειάζεται πολύ κόπος για να επιτύχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ύστερα συνήθως δεν είναι και καλά κάνουν, δεν είναι η πρώτη επίσκεψη που έρχονται σε σένα. Έχουν πάει και σε άλλους γιατρούς πριν. Και έχουν πάρει διάφορες νόμες. Αυτό το θεωρώ πολύ σωστό. Πιστεύω ότι πάνω από 2-3 γυναικολόγους θα πρέπει να συμβουλεύονται ασθενείς
πριν καταλήξουν σε ποιον θα πάνε τελικά για να εμπιστευτούν την θεραπεία τους και πρέπει να υπάρχει ένα πολύ καλό feeling μεταξύ ασθενών και γιατρών. Εγώ προσωπικά. Πολύ προσωπικό. Ακριβώς. Η όλη προσέγγιση και του γιατρού και της ομάδας του γιατρού, του ψυχολόγου, η όλη στήριξη που θα γίνει στο ζευγάρι είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί δεν είναι μόνο η σωματική, αυτό που θα υποστεί σωματικά μια γυναίκα, είναι και όλη η ψυχολογία, η όλη στήριξη. Τώρα, μπορείτε να μας πείτε περίπου ένα μέσον όρο επισκέψεων. Πόσες επισκέψεις πρέπει να κάνει το ζευγάρι? Συνήθως είναι, όπως σας είπα και πριν, 2. Σπάνια έχουμε και μια τρίτη επίσκεψη όταν τα πράγματα δεν έχουν ξεκαθαριστεί, όταν περιμένουμε ακόμα και άλλες εξετάσεις να έρθουν. Επίσης, όταν έχουμε προβεί σε χειρουργικές επεμβάσεις, όπως είναι η στεροσκόπηση, ας πούμε, και πρέπει να περιμένουμε κάποιο χρονικό διάστημα 2-3 μηνών από τη στιγμή που έχει γίνει μέχρι τη στιγμή που θα προχωρήσουμε στον κύκλο εξωσωματικής γονιμοποίησης, στη θεραπεία, ίσως χρειάζεται μία ακόμα ένα υπενθυμιστικό ραντεβού στους ασθενείς για να τους εξηγήσουμε ξανά το πρωτόκολλο, να είμαστε σίγουροι σαν ομάδα ότι όλα είναι κατανοητά και να τους τα δώσουμε και γραπτά. Εγώ επιμένω πολύ στο να τα δίνω και γραπτά. Αλλά τα διαβάζουν όμως. Τα διαβάζουν, γιατί αυτό που κάνω είναι να μην τους δώσω έτοιμα συνήθως φωτοτυπημένα χαρτιά με συνταγές τύπου μαγειρικής 1, 2, 3, 4, 5. Συνήθως αυτό που κάνω είναι να ράβω το κουστούμι ή το ταγέρ σύμφωνα με αυτό που έχω μπροστά μου. Δηλαδή, καταναλώνω αρκετό χρόνο ώστε να τους εξηγήσω σωστά και να γράψω με τα ίδια μου τα χέρια ακριβώς αυτά που πρέπει να κάνουν και να είμαι σίγουρος ότι τα έχουν καταλάβει. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, κύριε Σικουτρή. Μπορείτε να μας πείτε την ημέρα της ολιψίας. Τι ακριβώς γίνεται? Περιγράψτε μας λίγο εκείνη την ημέρα για να καταλάβουμε. Την ημέρα της ολιψίας έρχονται και οι δύο, το ζευγάρι. Η κυρία είναι νηστική από την προηγούμενη μέρα το βράδυ, συνήθως γίνεται πρωινές ώρες. Έρχεται στη μονάδα, θα γίνει η λήψη πάλι του ιστορικού και θα πρέπει να βάλουν το ζευγάρι κάποιες υπογραφές, το paperwork που λέγαμε και πριν, και θα πρέπει να γίνει ένας καρδιολογικός έλεγχος, ένα ηλεκτροκαρδιογράφημα. Θα δούμε αν έχουν όλες τις εξετάσεις τους φέρει μαζί, τις ταυτότητές τους, πιστοποιητικά γάμου ή ειδικά συμφωνητικά που κάνουν συμβολογράφο αν δεν έχουν παντρευτεί ακόμα το ζευγάρι. Και μετά προχωράμε στην ολιψία, η οποία κρατάει 5 με 10 λεπτά, το πολύ 1/4 σε πολύ εξειδικευμένες περιπτώσεις. Γίνεται με μέθη. Η ασθενής δηλαδή μπαίνει στον χώρο του χειρουργείου, ο αναισθησιολόγος χορηγεί φάρμακα ενδοφλέβια για το διάστημα που ανέφερα και πριν και ο γυναικολόγος με τη βοήθεια όλου του team, δηλαδή των μεών, νοσηλευτριών κτλ. Που βρίσκονται στη μονάδα εξωσωματικής και των εμβριολόγων, οι οποίοι είναι ακριβώς δίπλα και παρακολουθούν την όλη διαδικασία από το εργαστήριο. Πείτε μας λίγο το ρόλο του εμβριολόγου. Οι εμβριολόγοι είναι ο ακρογωνιαίος λίθος, όπως είπα και πριν, της όλης διαδικασίας. Εγώ, αν ήμουν ασθενής, εκτός τον γυναικολόγο, θα ρώταγα ποιος ή ποιοι είναι οι εμβριολόγοι που θα δημιουργήσουν μια καινούργια ζωή για μένα στο εργαστήριο. Είναι πάρα πολύ σημαντικός. Γιατί οι εμβριολόγοι δεν ακούγονται τόσο. Λάθος, μεγάλο λάθος. όλα τη φήμη ο γυναικολόγος που κάνει την εξωματική γονιμοποίηση, ενώ και ο εμβριολόγος παίζει ένα πολύ σημαντικό παράγοντα. Σημαντικό ρόλο, μάλλον, συνολικώς. Εμείς είμαστε πολύ τυχεροί γιατί έχουμε ένα πολύ καλό team στο Μητέρα εμβριολόγων. Ο υπεύθυνος του εμβριολογικού team είναι ο Palmer Giles, ο οποίος είναι Άγγλος, ήταν χρόνια στο Hammersmith και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι μαζί του. Μπράβο. Απλώς του μιλάμε στα αγγλικά πολλές φορές, γιατί τα ελληνικά του δεν είναι και τόσο καλά. Και οπότε έχετε συνηθίσει. Και έχουμε συνηθίσει να νιώθουμε οικία. Γιατί περισσότεροι από εμάς έχουμε εκπαιδευτεί στη Μεγάλη Βρετανία, οπότε είμαστε μια χαρά. Ο ρόλος της ΜΕΑΣ, πείτε μας και ο ρόλος της ΜΕΑΣ. Πολύ σημαντικός, πάρα πολύ σημαντικός επίσης. Ή της ΜΕΑΣ της νοσηλεύτριας, γιατί έχουμε και από τις δύο κατηγορίες στο μεευτήριο. Είναι πάρα πολύ σημαντικός γιατί είναι ο άνθρωπος που είναι πιο κοντά στο ζευγάρι. Είναι συνεχώς το ζευγάρι δίπλα. Το ενημερώνει για τα πάντα και βρίσκεται και στις δύο φάσεις τις σημαντικότερες που είναι η ολιψία και η εμβριομεταφορά αργότερα μες στο χειρουργείο. Πολύ καλό αυτό. Οπότε η ομάδα σας είναι πλήρες. Σίγουρα. Πείτε μας λιγάκι πώς γίνεται η γονιμοποίηση στο εργαστήριο. Θέλετε να μας εξηγήσετε λιγάκι τη διαδικασία? Εκεί είναι, όπως είπα και πριν, ο ρόλος του εμβριολόγου αρκετά σημαντικός, ο πιο σημαντικός από όλους. Η γονιμοποίηση γίνεται κυρίως με δύο τρόπους. Ή με την κλασική IVF, που σημαίνει in vitro fertilization, δηλαδή εξωματική γονιμοποίηση,
και γίνεται βάζοντας επεξεργασμένο σπέρμα, το οποίο ο σύζυγος το δίνει τη μέρα της οοληψίας με 3-4 μέρες αποχή. Αφήνουμε μία επεξεργασμένη σταγόνα σπέρματος με κάθε οάριο από τα οποία έχουμε συλλέξει με τη μέθοδο της οοληψίας και περιμένουμε την επόμενη μέρα να δούμε ποια από αυτά τα οάρια έχουν γονιμοποιηθεί με τη βοήθεια του επεξεργασμένου σπέρματος. Αυτή είναι η κλασική IVF. Η άλλη μέθοδος, που είναι πάρα πολύ συχνή λόγω των προβλημάτων αντρικής υπογονιμότητας που έχουμε στην Ελλάδα, είναι η ICSI. Στα αγγλικά σημαίνει Intracytoplasmatic Sperm Injection, δηλαδή ενδοκυταροπλασματική έκχυση σπέρματος, που δεν είναι τίποτα άλλο αυτό που βλέπουμε πολύ συχνά σε φιλμάκια που σχετίζονται με εξωματική γονιμοποίηση, όταν έχουμε αντρικό παράγοντα υπογονιμότητας και έχουμε μικρό αριθμό σπερματοζωαρίων ή υποκινητικά σπερματοζωάρια, με ειδικό μικροσκόπιο, το οποίο κάνει αρκετά μεγάλη μεγέθυνση και ρομποτικά στελέχη, έχουμε τη δυνατότητα να συλλέξουμε ένα σπερματοζωάριο για κάθε οάριο που έχουμε συλλέξει κατά τη διάρκεια της οοληψίας, τρυπάμε το οάριο και μεταφέρουμε το σπερματοζωάριο μέσα στο οάριο. Τεχνητά δηλαδή ουσιαστικά τρυπάμε το οάριο και μεταφέρουμε το σπερματοζωάριο μέσα. Περιμένουμε την επόμενη μέρα να δούμε τι ποσοστά επιτυχίας, τι ποσοστά γονιμοποίησης θα έχουμε. Τα ποσοστά κυμαίνονται γύρω στο 75 με 80% και στις δύο μεθόδους. Μάλιστα. Θέλω να παραμείνουμε όμως στην εμβριομεταφορά. Μπορείτε να μας περιγράψετε ακριβώς τη διαδικασία αυτή για να την καταλάβουν οι ενδιαφερόμενοι? Η εμβριομεταφορά είναι, κατά τη γνώμη μου, η πιο σημαντική διαδικασία σε έναν κύκλο εξωματικής γονιμοποίησης. Έχουμε φτάσει πια στο τέλος και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να μεταφέρουμε τα έμβρια που ήδη έχουμε στους ειδικούς κλιβάνους επόασης μέσα στο εργαστήριο, μέσα στη μήτρα. Μάλιστα. Η διαδικασία για τον ασθενή είναι πάρα πολύ απλή. Μπορώ να τη συγκρίνω με ένα απλό pap test. Δεν χρειάζεται στις περισσότερες των περιπτώσεων νάρκωση ή αναισθησία. Ουσιαστικά οι ασθενείς με τη βοήθεια διακυλιακού υπερήχου, έχοντας αφήσει γεμάτη την ουρδόχο της κίστη, ώστε να μπορούμε να δούμε πού θα αφήσουμε τα έμβρια, μπαίνει στο χώρο του χειρουργείου και με ένα λεπτό καθετηράκι από τον τράχυλο της μήτρας εμείς περνάμε τα 3 ή 4, ανάλογα με την ηλικία της κυρίας, έμβρια, τα καλύτερα 3 ή 4 έμβρια που έχουν προκύψει, μέσα στη μήτρα και τα αφήνουμε κοντά στον πυθμένα, σε απόσταση γύρω στο 1,5 με 2 εκατοστά από τον πυθμένα της μήτρας. Η διαδικασία αυτή πρέπει να είναι όσο πιο απλή γίνεται, όσο πιο ατραυματική γίνεται και σίγουρα τα τελευταία χρόνια με την καθοδήγηση υπερήχου, έτσι ώστε να ξέρουμε πού ακριβώς αφήνουμε τα έμβρια, τη μικροσταγόνα του καλλιεργητικού υγρού που μέσα υπάρχουν τα έμβρια. Άρα για πάντα πρέπει να είναι εκεί και ο εμβριολόγος. Πάντα. Να είναι το δεξί μας χέρι. Τώρα, υπάρχουν συγκεκριμένα πρωτόκολλα που πρέπει να ακολουθήσετε? Ακριβώς, ναι. Υπάρχουν διάφορα πρωτόκολλα που χρησιμοποιούμε. Ποια είναι αυτά? Στην εξέλιξη των τελευταίων χρόνων έχουμε διάφορα πρωτόκολλα τα οποία έχουν να κάνουν με τον ασθενή που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Τα πιο μοντέρνα πρωτόκολλα που έχουν προκύψει τα τελευταία χρόνια, μάλιστα πρόσφατα ήμουνα στο Βέλγιο με τον καθηγητή Ντεβρόη στο Πανεπιστήμιο των Βρυξελών, ο οποίος είναι pioneer στην όλη διαδικασία των πρωτοκόλων με ανταγωνιστή. Έχουν βρεθεί φάρμακα τα οποία λειτουργούν σαν ανταγωνιστές κάποιων συγκεκριμένων υποδοχέων. Τώρα, πόσο ασφαλή είναι αυτά τα φάρμακα? Είναι πάρα πολύ ασφαλή. Και τα συγκεκριμένα φάρμακα τα χρησιμοποιούμε σε γυναίκες μεγαλύτερες κυρίως ηλικίας, αλλά και σε γυναίκες που έχουν σύνδρομο υπερδιέγερσης έχουν κάνει σύνδρομο υπερδιέγερσης των οθικών, που είναι μια επιπλοκή της εξωματικής γονιμοποίησης στο παρελθόν. Άρα η ηλικία επηρεάζει όλα αυτά? Σίγουρα, σίγουρα. Η ηλικία και το ιστορικό, το ιατρικό της γυναίκας που έχουμε απέναντί μας, μας καθοδηγεί στο να διαλέξουμε το πρωτόκολλο που θα ακολουθήσουμε. Τώρα τι γίνεται όταν υπάρχουν διάφορα ιατρικά προβλήματα, εκτός δηλαδή ότι δεν μπορεί να γονιμοποιήσει η γυναίκα ή το σπέρμα του άντρα δεν είναι ό,τι καλύτερο, όπως είπατε και εσείς πριν. Τι γίνεται σε μια τέτοια περίπτωση όταν υπάρχουν άλλα ιατρικά προβλήματα? Αν είναι αξεπέραστα τα ιατρικά προβλήματα, ώστε η γυναίκα δεν μπορεί να κυοφορήσει, σε αυτή την περίπτωση υπάρχει ο θεσμός της παρέθετης μητρότητας, που κάποιες κυρίες θέλουν να συμμετέχουν σε προγράμματα τέτοιου είδους
και να βοηθήσουν συνανθρώπους τους που δεν μπορούν να κυοφορήσουν, γυναίκες που έχει γίνει ιστρεκτομία, ας πούμε, στο παρελθόν ή έχουν σοβαρά ιατρικά προβλήματα που δεν μπορούν να φέρουν σε πέρας μια εγκυμοσύνη, να επιτύχουν το στόχο τους. Το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ναι. Τώρα, μιλήσαμε για τις πολυκυστικές οθήκες. Πείτε μας πάλι, σε περίπτωση που η γυναίκα έχει πρόβλημα με τις πολυκυστικές οθήκες, τι γίνεται εκεί? Σε αυτές τις περιπτώσεις προσπαθούμε να διερευνήσουμε όσο καλύτερα γίνεται τη σοβαρότητα του προβλήματος. Γιατί όπως σας είπα, υπάρχουν πάρα πολλά γονίδια τα οποία συμμετέχουν στην εμφάνιση του συνδρόμου πολυκυστικών οθικών. Και να μας εξηγήσετε και βασικά λεπτομερώς τι είναι ακριβώς οι πολυκυστικές οθήκες, για να καταλάβουμε. Οι πολυκυστικές οθήκες είναι μια οντότητα, την οποία μέχρι και πριν από λίγα χρόνια δεν ξέρουμε ακριβώς την προέλευσή της, η οποία έχει να κάνει με την κληρονομικότητα ουσιαστικά. Υπάρχουν πάρα πολλά γονίδια τα οποία μπορεί να έχουμε κληρονομήσει από τη μητέρα μας ή από τον πατέρα μας. Κάτι πολύ μεγάλο, έτσι. Ακριβώς, ναι. Λίγο υπερφυσικό. Είναι ουσιαστικά ένα μεταβολικό σύνδρομο. Έχει να κάνει με την αντίσταση στην ινσουλίνη, άρα αυτές οι γυναίκες στο μέλλον έχουν και προβλήματα, πολλές από αυτές με ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2. Έχουν εικόνα πολυκυστικών οθικών στη μία ή και στις δύο οθήκες, όπως είπα και πριν. Ουσιαστικά βλέπουμε περιχογραφικά ότι η μία ή και οι δύο οθήκες έχουν μικρές κίστες, μικρότερες από 1 εκατοστό η κάθε μια στην περιφέρεια. Οι οθήκες, αν τις δει κάποιος με το λαπαροσκόπιο, είναι μεγαλύτερες σε όγκο, έχουν τις μικρές κιστούλες αυτές περιφερικά, και ενώ στην πραγματικότητα θα έπρεπε να έχουν ένα ροζ light χρώμα, είναι άσπρες αρκετά, εξαιτίας μιας σχετικής σκλήρυνσης που έχουν στην περιφέρεια, που έχει να κάνει με την ύπαρξη αυτών των άτριτων θυλακίων, αυτών των ουσιαστικά μικρών κίστεων. Αυτές οι γυναίκες έχουν τάση να κάνουν και μεγαλύτερες κίστες στην οθήκη. Έχουν άλλα συμπτώματα που έχουν να κάνουν με γονίδια που έχουν κληρονομήσει επίσης, όπως είναι ακμή, τριχοφυΐα, αυξημένες ανδρικές ορμόνες όπως είναι τεστοστερόνη, αρεομηνόρια, δηλαδή μεγάλους κύκλους. Και πολλές από αυτές τις γυναίκες χάνουν δύσκολα βάρος, δεν κάνουν ορυξία, έχουν αποβολές πρώτου τριμήνου αν μείνουν έγκυες, σε μεγαλύτερο βαθμό από ότι ο γενικός πληθυσμός, και δυσκολεύονται πολλές φορές να μείνουν έγκυες. Σε αυτές τις περιπτώσεις αυτό που κάνουμε είναι εφόσον έχουμε διερευνήσει... Όταν έχετε αυτά τα περιστατικά και έρχονται στο ιατρείο σας, πώς το χειρίζεται η ομάδα σας? Κοίταξτε να δείτε, εφόσον πάρουμε ένα λεπτομερές ιστορικό, δούμε τι εξετάσεις έχουν γίνει στο παρελθόν και ζητήσουμε καινούριες. Δείτε ότι υπάρχει παραδείγματος χάρη. Αυτό βοηθάει σε κάτι? Αρχικά ξεκινάμε με την παρακολούθηση του κύκλου. Δηλαδή, ουσιαστικά, εγώ υπερηχογραφικά αυτό που κάνω είναι μετά τη λήξη της 6ης-7ης μέρας, ξεκινάω κάθε 2-3 μέρες περιχογραφήματα μέχρι να δω αν η συγκεκριμένη γυναίκα κάνει ορυξία ή δεν κάνει. Τους δίνουμε συμβουλές όσον αφορά λέμε να πάνε σε εξειδικευμένους διατροφολόγους, ώστε να πάρουν ειδικές δίαιτες που έχουν να κάνουν με το σύνδρομο το συγκεκριμένο πολυκυστικών οθικών, και ουσιαστικά προσπαθούμε να δούμε ποιες είναι οι πιο γόνιμες ημέρες. Αν δούμε ότι με κατευθυνόμενες συμβουλές για το ποιες είναι οι πιο γόνιμες μέρες δεν έχουμε επιτυχία, δεν προκύπτει η εγκυμοσύνη, το επόμενο βήμα είναι να τις βοηθήσουμε κάνοντας σπερματέγχυση. Η σπερματέγχυση είναι ουσιαστικά μία έκχυση συγκεκριμένη μέρα του κύκλου που έχουμε δει και είμαστε σίγουροι περιχογραφικά ότι έχει γίνει ορυξία. Σπέρματος, το οποίο πριν έχει περάσει από το εργαστήριο και έχει εμπλουτιστεί και επεξεργαστεί έτσι ώστε να είναι αρκετά γόνιμο. Μάλιστα. Αυτό γίνεται και σε περιπτώσεις που οι άντρες έχουν κάπως πιο τεμπέλικο, να το πω έτσι απλά, σπέρμα. Κύριε Σικουτρή, έτσι όπως μας λέτε, ότι η διαδικασία μπορεί να είναι λίγο πιο μακροπρόθεσμη, ενώ η εξωματική γονιμοποίηση μπορεί να είναι μια απλή διαδικασία, έτσι. Όταν όμως υπάρχει ιστορικό που πρέπει να παρακολουθήσετε, γίνεται λίγο πιο μακροχρόνια η παρατήρησή του. Γιατί οπωσδήποτε όταν υπάρχουν πολυκυστικές, όπως είπατε και εσείς, οθήκες, πρέπει να φτάσετε στο όριο ή να φτιάξετε κάποια πράγματα, να φτιάξετε τον οργανισμό και το σώμα της γυναίκας για να μπορεί να καταφέρει και να έχει μεγαλύτερο και καλύτερο αποτέλεσμα στην εξωματική γονιμοποίηση. Το αποτέλεσμα του παιδιού, τέλος πάντων. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Η ομάδα μας αυτό που κοιτάει να κάνει είναι να πηγαίνει step by step. Δηλαδή, βήμα-βήμα ανεβαίνουμε την πολυπλοκότητα των προτάσεων που έχουμε προς ασθενείς. Η τελευταία, βέβαια, είναι η εξωσωματική γονιμοποίηση, αλλά αν δεν χρειάζεται άμεσα, δεν φτάνουμε εκεί. Τους προτείνουμε λύσεις
αλλά οι οποίες είναι πιο απλές, κοστίζουν λιγότερο και είναι λιγότερο επεμβατικές. Σίγουρα και η βιασύνη σε κάτι τέτοιο δεν είναι απαραίτητη. Η βιασύνη, γιατί όταν βιαστείς και δεν έχεις το αποτέλεσμα που θέλεις, καλύτερα να περίμενες να μπορείς να έχεις αυτό το αποτέλεσμα. Έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Λοιπόν, πάμε όμως σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και συνεχίζουμε με τον κύριο Σικουτρή. Face to face μαζί σας. Έχουμε σήμερα τον γυναικολόγο Μιευτήρα και χειρουργό μας, τον κύριο Σικουτρή. Είσαστε εξειδικευμένος λοιπόν στην ιστοροσκόπηση από το Πανεπιστήμιο Bristol της Αγγλίας. Μιλάμε για την εξωσωματική γονιμοποίηση και να συνεχίσουμε λιγάκι να μας εξηγήσετε πάλι για την εμβριομεταφορά. Θέλουμε να καταλάβουμε ακριβώς πώς γίνεται, πότε γίνεται και πώς διαρκεί, δηλαδή όλη η διαδικασία της εμβριομεταφοράς. Πείτε μας, κύριε Σικουτρή. Η εμβριομεταφορά είναι μια πολύ απλή διαδικασία. Δεν χρειάζεται αναισθησία. Γίνεται 2, 3 μέχρι και 6 μέρες μετά την ολιψία. Ωραία, περιγράψτε μας και την ολιψία πάλι, να καταλάβουμε για τους τηλεθεατές που πιθανόν ανοίξαν τώρα το κανάλι. Ευχαριστώ. Την τηλεόρασή τους μάλλον. Εφόσον έχουμε τελειώσει με τα ενέσιμα φάρμακα τα οποία δίνονται για περίπου 8 με 10 μέρες, έτσι ώστε να επιτύχουμε την δημιουργία πολλών οαρίων και όχι μόνο ενός που γίνεται σε ένα φυσιολογικό κύκλο, σταματάμε τα φάρμακα, δίνουμε μια τελευταία ένεση υποδόρια το βράδυ που έχουμε αποφασίσει να σταματήσουμε τα φάρμακα και τη μεθεπόμενη μέρα το πρωί η ασθενής έρχεται νηστική στο μευτήριο μαζί με τον σύντροφό της και μπαίνοντας στο χειρουργείο για 5 με 10 λεπτά, σπάνια διαρκεί όλη η διαδικασία 1/4, εμείς με τη βοήθεια διακολπικού υπερηχογραφήματος μπορούμε να κάνουμε από τον κόλπο συλλογή των οαρίων, τα οποία τα δίνουμε σε δοκιμαστικό σωλήνα στους εμβριολόγους και το εμβριολογικό team από εκεί και πέρα, εφόσον έχει δώσει την ίδια μέρα σπέρμα ο σύζυγος με αποχή 3-4 ημερών, προχωρούν στην μικρογονιμοποίηση. Μάλιστα. Ή στην κλασική γονιμοποίηση, δηλαδή στη δημιουργία των εμβρίων. Την επόμενη μέρα το πρωί θα πάρουμε τηλέφωνο μαζί με τους εμβριολόγους τους ασθενείς και θα τους ενημερώσουμε για το αποτέλεσμα που είχαμε. Δηλαδή πώς από αυτά τα οάρια που έχουμε συλλέξει και γονιμοποιήσει αργότερα έχουν γονιμοποιηθεί και προχωρούν έμβρια πια. Ανάλογα τώρα με την περίπτωση, συναποφασίζουμε θα ήθελα να πω καλύτερα, με τους εμβριολόγους ποια μέρα θα γίνει η εμβριομεταφορά. Δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη ή έκτη μέρα μετά την ολιψία. Η εμβριομεταφορά γίνεται πάλι στο χώρο του χειρουργείου με τη βοήθεια ενός υπερηχογραφήματος από την κοιλίτσα πια και όχι κολπικά. Η ασθενής το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να έχει γεμάτη την ουροδοχοκίστη της, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε σε ποιο ακριβώς σημείο εμείς, με μια απλή διαδικασία που μοιάζει με το pap test, όπως ανέφερα και πριν, θα αφήσουμε τα έμβρια πια. Ο ελληνικός νόμος μας επιτρέπει να αφήσουμε μέχρι 3 έμβρια, τα 3 καλύτερα, σε περιπτώσεις γυναικών που είναι μέχρι 40 ετών και από 40 ετών και πάνω, μέχρι 50 που μας επιτρέπει ο νόμος να κάνουμε εξωματική γονιμοποίηση, μέχρι 4 έμβρια έχουμε τη δυνατότητα να μεταφέρουμε. Αυτό. Οπότε υπάρχουν περισσότερες πιθανότητες έτσι. Υπάρχουν περισσότερες πιθανότητες, αλλά και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, γιατί έχουμε και πολύδιμες κοίησεις, πολύ συχνά, δηλαδή δίδυμα, τρίδυμα, και αυτό μας δημιουργεί προβλήματα μευτικά αργότερα. Η θερμοκρασία πρέπει να είναι κάπως σταθερή, έτσι. Σίγουρα και στο χώρο των χειρουργείων και στο εργαστηρίου ιδιαίτερα. Υπάρχουν αστικοί κλίβανοι μέσα στο χειρουργείο που βρίσκονται τα έμβρια, βγαίνουν λίγη ώρα πριν γίνει η διαδικασία της εμβριομεταφοράς, η οποία, επαναλαμβάνω, είναι ανώδυνη τελείως και δεν χρειάζεται αναισθησία, και σε συνεργασία με τον εμβριολόγο πάντα, με ειδικούς καθετήρες και τελείως ανώδυνα γίνεται η διαδικασία της εμβριομεταφοράς. Τώρα, αν γίνει τη δεύτερη μέρα, μετά την ολιψία, η εμβριομεταφορά, τα κύτταρα που συνήθως έχουμε είναι 3-4, δηλαδή έχουμε ένα έμβριο με 3-4 κύτταρα. Μην φανταστείτε ότι είναι ένας ανθρώπινος οργανισμός με χεράκια, ποδαράκια, κεφάλι, έτσι. Είναι απλώς μία μάζα κύτταρων. Όχι, καλά είναι ότι μας τα λέτε, γιατί ο καθένας τα φαντάζεται διαφορετικά. Αυτές οι εικόνες που έχουμε δει όλοι στην τηλεόραση ή στο ίντερνετ με έμβρια σε δοκιμαστικούς σωλήνες που μοιάζουν με μικρά ανθρωπάκια, αυτές δεν ισχύουν. Αυτό που μεταφέρουμε ουσιαστικά είναι 3 ή 4
έμβρια τα οποία είναι μάζες κυταρικές, 4, 6, 8 κυτάρων την τρίτη μέρα αν γίνει εμβριομεταφορά μετά την ολιψία, έως και πάνω από 150 κυτάρων στην περίπτωση που αφήσουμε αυτά τα έμβρια να εξελιχθούν στο στάδιο της βλαστοκύστης. Το ζευγάρι μπορεί να διαλέξει έμβριο σε περίπτωση που ο άντρας δεν έχει σπέρμα ή η γυναίκα δεν έχει οάρια. Μπορεί να διαλέξει από την τράπεζα εμβρίου για σπέρματος. Σπέρμα μπορεί να διαλέξει από ειδικές τράπεζες που υπάρχουν, οι οποίες εξηγούν την όλη διαδικασία στους ασθενείς, τα υπέρ, τα κατά και τους δίνουν πληροφορίες όσον αφορά το συγκεκριμένο άτομο που είναι ο δότης σπέρματος, όπως ύψος, χρώμα ματιών, μαλλιών κτλ. Μπορεί στοιχεία για συγκεκριμένο άτομο, δηλαδή μέχρι και το επίπεδο μόρφωσης που έχει. Το επίπεδο μόρφωσης, ναι, δεν μπορούν να μάθουν το όνομα και το επίθετο. Αυτό απαγορεύεται από τον ελληνικό νόμο. Ναι, μπορεί να μάθει είναι ψηλός, 1,90, ξανθός, γαλάνα μάτια, όλα αυτά παραδείγματος χάρη που μπορεί να διαλέξει. Ναι, ακριβώς. Προχωρημένα πράγματα. Ναι. Έτσι δεν είναι, κύριε Σικωτρή? Ωραία. Να μας πείτε λιγάκι για τη διατροφή, ήθελα να ρωτήσω. Είπατε για τη γυμναστική ότι παίζει σημαντικό ρόλο, ότι βοηθάει τα πράγματα. Η διατροφή βοηθάει? Σίγουρα. Η γυμναστική και η διατροφή βοηθάει πάρα πολύ όλες τις γυναίκες σε όλους τους τομείς που έχουν απτώνται της υγείας μας και σίγουρα και στο δικό μας τομέα. Συνήθως παίζει πολύ μεγαλύτερο ρόλο η διατροφή και η γυμναστική, όπως είπα και πριν, στις γυναίκες με πολυκυστικές οθήγες. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Στις γυναίκες αυτές, όταν είναι υπέρβαρες, αυτό που τους λέω είναι να χάσουν συγκεκριμένο αριθμό κιλών, ειδικά να πέσει ο δείκτης μάζας σώματος αρκετά και να μειωθεί το ποσοστό λίπους. Πριν ξεκινήσουμε την όλη διαδικασία, γιατί υπάρχουν έρευνες οι οποίες μας πιστοποιούν ότι οι γυναίκες με λιγότερο λίπος και χαμηλότερο δείκτη σωματικού βάρους, το BMI που λένε οι Αγγλοσάξονες, μας δίνουν καλύτερα αποτελέσματα στην εξωσωματική γονιμοποίηση. Αλλά σε όλες τις γυναίκες οι οποίες θέλουν να πετύχουν μια εγκυμοσύνη η οποία θα πάει καλά και θα είναι καθόλου φυσιολογική, σίγουρα και η διατροφή αλλά και η γυμναστική, ειδικά η αερόβια γυμναστική, βοηθάει πάρα πολύ. Και είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι εμείς δεν ενδιαφερόμαστε μόνο για να πετύχουμε μια εγκυμοσύνη, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι και τι θα γίνει από τη στιγμή που η γυναίκα μείνει έγκυος. Πετύχουμε δηλαδή το αποτέλεσμα και μετά. Βέβαια, να μπορεί να κρατήσει το παιδί. Ακριβώς. Και να το γεννήσει με ασφάλεια. Να μειώσουμε παράγοντες κινδύνου όπως είναι η προεκλαμψία, η εκλαμψία ή οτιδήποτε άλλο. Όλοι οι παράγοντες είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τώρα, καινούριες νέες εξελίξεις στο χώρο της εξωσωματικής γονιμοποίησης. Ποιες είναι οι νέες τεχνικές, νέες εξελίξεις που υπάρχουν, κύριε Σικουτρή? Οι τελευταίες εξελίξεις στον χώρο της εξωσωματικής θα μπορούσα να πω πως είναι 3. Η πρώτη έχει να κάνει με ένα είδος βιντεοσκόπησης, με φιλμ το οποίο είναι ιδιαίτερα ευαίσθητο, η οποία βιντεοσκόπηση γίνεται την ώρα που τα έμβρια βρίσκονται στο γλύβανο τον εποαστικό. Ουσιαστικά, με αυτόν τον τρόπο, τι έχουμε? Έχουμε ουσιαστικά μία χρονική ακολουθία της εξέλιξης του κάθε εμβρίου. Έτσι ώστε ο εμβριολόγος, βλέποντας τα βίντεο που αντιστοιχούν σε κάθε έμβριο... Άρα γι' αυτό είναι το time-lapse που λέμε. Το time-lapse, ναι. Τι ακριβώς είναι το time-lapse? Είναι ουσιαστικά αυτό το μηχάνημα το οποίο έχουμε τη δυνατότητα να βιντεοσκοπήσουμε την εξέλιξη των κυταρικών διαιρέσεων του εμβρίου, έτσι ώστε ο εμβριολόγος, οι εμβριολόγοι να έχουν τη δυνατότητα στο τέλος, όταν πια πρέπει να αποφασίσουν το ποια από τα έμβρια που έχουν μπροστά τους θα βάλουν στον καθετήρα ώστε να γίνει εμβριομεταφορά, να πάρουν τη σωστή απόφαση. Γιατί πολλές φορές έχουμε 10 έμβρια, έχουμε 15 έμβρια τα οποία είναι μπροστά μας. Μέχρι στιγμής αυτό που γινόταν ήταν οι εμβριολόγοι κοιτούσαν τα μορφολογικά χαρακτηριστικά των εμβρίων και όπως λέγανε και στην Αγγλία, πρέπει να ήταν good looking το έμβριο για να το μεταφέρουν. Έτσι βλέπουμε την εξέλιξη. Ακριβώς. Στον χρόνο. Αλλά μπορεί να δούμε ένα έμβριο το οποίο είναι good looking και στο τέλος, με τη βοήθεια του time-lapse, να μην τα αποφασίσουμε να το μεταφέρουμε στη μήτρα, γιατί εξελίχθηκε πολύ γρήγορα. Και αυτό είναι άσχημο. Είναι πολύ άσχημο, γιατί η χρονική ακολουθία της εξέλιξης των εμβρίων ουσιαστικά μας δίνει το όπλο που χρειαζόμασταν για να κάνουμε την καλύτερη επιλογή τους. Αν γίνεται η εξέλιξή τους πολύ γρήγορα, είναι κάτι που δεν το θέλουμε. Επίσης, αν γίνεται πολύ αργά, επίσης είναι κάτι που θα πρέπει να το αποφύγουμε. Ουσιαστικά, σιγά-σιγά χτίζεται η εμπειρία και με το time-lapse και μπορούμε να κάνουμε καλύτερη επιλογή εμβρίων
όπως ακριβώς έχει εξελιχθεί και η εμβριομεταφορά στο στάδιο των βλαστοκίστεων. Όπως είχα πει πριν, πολλές φορές αφήνουμε τα έμβρια να φτάσουν την 5η-6η μέρα μετά την γονιμοποίηση, μετά την ολιψία ουσιαστικά, για να τα μεταφέρουμε πίσω στη μήτρα. Ξέρουμε βέβαια ότι το 50% αυτών των εμβρίων μπορεί και να μην επιβιώσει στο εργαστήριο. Παρ' όλα αυτά, αυτό που πιστεύουμε είναι ότι αυτά τα έμβρια που δεν επιβιώνουν μέχρι το στάδιο της βλαστοκίστης μπορεί και να μην επιβίωναν, έστω αν τα βάζαμε δεύτερη-τρίτη μέρα πίσω στη μήτρα, τόσο νωρίς δηλαδή. Σωστά. Αν και θεωρούμε ότι η μήτρα είναι ο καλύτερος εποαστικός κλίβανος στην περίπτωσή μας. Είναι, ό,τι καλύτερο. Σίγουρα. Λοιπόν, πριν κλείσουμε την εκπομπή, να μας πείτε λιγάκι για IMSI. Τι ακριβώς είναι? Είναι μια καινούργια τεχνική η οποία μας έχει λύσει τα χέρια στις περιπτώσεις που έχουμε αντρικό παράγοντα υπογονιμότητας. Η τεχνική που υπήρχε μέχρι στιγμής και υπάρχει ακόμα είναι η ICSI, Intracytoplasmatic Sperm Injection, δηλαδή η ενδοκυταροπλασματική έκχυση σπερματοζωαρίου μέσα στο οάριο. Είναι τεχνική που ουσιαστικά κάτω από ειδικό ρομποτικό μικροσκόπιο εμείς τρυπάμε το οάριο, το αυγό δηλαδή, και βάζουμε ένα σπερματοζωάριο μέσα. Η τεχνική αυτή έχει εξελιχθεί πάρα πολλά χρόνια, από το Βέλγιο ξεκίνησε και με την IMSI ουσιαστικά έχουμε τη δυνατότητα πια να κάνουμε καλύτερη επιλογή σπερματοζωαρίου. Όταν έχουμε λίγα σπερματοζωάρια και ειδικά σπερματοζωάρια τα οποία δεν κινούνται και πολύ καλά, είναι αρκετά τεμπέλικα, μέχρι πριν από λίγο καιρό είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε μια μεγένθηση μέχρι 600 περίπου φορές, έτσι ώστε να δούμε αν το σπερματοζωάριο που μας ενδιαφέρει έχει καλό σχήμα κεφαλής, καλή ουρά και κινείται φυσιολογικά. Αυτή την επιλογή την έκανε ο εμβριολόγος, σύμφωνα με την προσωπική του εμπειρία και έχοντας μια μακρινή ουσιαστικά μεγέθυνση. Αυτή τη στιγμή, με τη μέθοδο αυτή, έχουμε ένα εξειδικευμένο μικροσκόπιο, το οποίο φτάνει σε μεγέθυνση τις 6.000 φορές. Δηλαδή, από τις 600 έχουμε πάει στις 6.000. Αλλά έτσι το αποτέλεσμα είναι πολύ πιο άρτιο και... Σίγουρα, και γιατί είναι πιο άρτιο, γιατί ουσιαστικά βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας, με τη χρήση αυτού του μικροσκοπίου, τεράστιο το σπερματοζωάριο και η κεφαλή του σπερματοζωαρίου επίσης πολύ μεγάλη, και αλλά... έτσι μπορούμε να καταλάβουμε αν πρέπει να το κρατήσουμε ή όχι. Το πρόβλημα πριν ήταν ότι δεν μπορούσαμε να δούμε τα κυταρικά οργανίδια που υπήρχαν μέσα, ενώ είναι διαφανής η μεμβράνη της κεφαλής. Τώρα όμως με αυτή τη μεγέθυνση έχει ο εμβριολόγος τη δυνατότητα να δει και τα κυταρικά οργανίδια που βρίσκονται πίσω από την εξωτερική μεμβράνη, έτσι ώστε η επιλογή του σπερματοζωαρίου να γίνει κάτω από καλύτερες συνθήκες και η γονιμοποίηση να γίνεται με σπερματοζωάρια τα οποία είναι καθόλου άρτια. Να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Σικουτρή, σε αυτό το σημείο, γιατί δώσατε ελπίδες στα νέα ζευγάρια, στα ίσως και πιο ηλικιωμένα ζευγάρια, που μπορούν τώρα πλέον να αποκτήσουν ένα παιδί. Ευχαριστούμε που ήρθατε στην εκπομπή Face to Face. Σας ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε όλους εσάς τους τηλεθεατές που μας παρακολουθήσατε και όπως είπαμε υπάρχουν ελπίδες για όλα. Γεια σας από εμάς από Face to Face.